Εδώ τελείωσε η διήγηση του τρίτου ταξιδιού του Σεβάχ. Αφού έδωσε ξανά 3 χρυσά νομίσματα στον Αχμέτ, τον παρακάλεσε να έρθει την άλλη μέρα μαζί με τους φίλους του για να συνεχίσει τις ιστορίες του. «Καινούρια νοσταλγία με έπιασε για τη θάλασσα», άρχισε την άλλη μέρα να διηγεί το Σεβάχ. «Είχα ξεχάσει τα βάσανα των προηγούμενων ταξιδιών μου. Γέμισα λοιπόν ένα καράβι με εμπορεύματα και σαλπάραμε από το λιμάνι της Βασόρας. Αυτή τη φορά από την αρχή όλα μας πήγαν άσχημα. Ένας φοβερός άνεμος έσκησε τα πανιά μας, έσπασε τα κατάρτια και την άλλη μέρα έριξε το καράβι μας στους βράχους ενός άγνωστου νησιού. Καταφέραμε να βγούμε ζωντανοί στην ακτή και καθώς προχωρήσαμε είδαμε πάνω στους βράχους ένα παράξενο κτίσμα και ανθρώπους κατάγυμνους που έμοιαζαν με νάνους να γυρίζουν εδώ και εκεί. Οι άνθρωποι αυτοί, όπως κατάλαβα, σε λίγο ήταν υπηρέτες ενός δράκου. Δεν άργησαν να μας πάρουν είδηση και να μας εχμαλωτήσουν. Μας έκλεισαν σε ένα μέρος και μας έδωσαν να φάμε. Όλοι, πεινασμένοι καθώς ήταν, έπεσαν με τα μούτρα στο φαγητό και μόνο εγώ δεν το άγγιξα. Και έκανα πολύ σωστά. Το φαγητό ήταν μαγεμένο και όποιος έτρωγε πεινούσε όλο και περισσότερο. Έτσι οι σύντροφοί μου έτρωγαν όλο και πιο πολύ και χόντρεναν. Οι νάνοι άρχισαν τότε να παίρνουν τους πιο παχείς και να τους πηγαίνουν στο δράκο τους να τους φάει. Εμένα που είχα μείνει πετσί και κόκαλο από την πείνα δεν μου έδιναν σημασία και μια μέρα κατάφερα να δραπετεύσω. Αφού περιπλανήθηκα αρκετές μέρες στο μεγάλο νησί και γέμιζα το στομάχι μου με φρούτα, έφτασα σε μια πολιτεία όπου οι κάτοικοι της και ο βασιλιάς της με δέχτηκαν με πολύ καλοσύνη. Μου παραχώρησαν ένα σπίτι να μείνω και μου έδωσαν αρκετά τρόφιμα. Δεν άργησα να πάρω είδηση ότι τα άλογά τους τα κουβαλούσαν γυμνά. Αποφάσισα τότε να φτιάξω μια σέλα και να τη δωρήσω στο βασιλιά τους. Με πολλή τέχνη έφτιαξα μια όμορφη σέλα και όταν ο βασιλιάς τη φόρεσε στο άλογό του και κάθισε πάνω της, ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που μου χάρισε ένα μικρό σακουλάκι με χρυσάφι. Από την ημέρα εκείνη άρχισα να φτιάχνω σέλες για τους πρίγκιπες, για τους άρχοντες και για όλους τους κατοίκους και πληρωνόμουνα με μπόλικο χρυσάφι. Έτσι σε λίγο καιρό κατάφερα να γίνω πλούσιος και προπαντός, να γίνω αγαπητός από όλους. Ώσπου μια μέρα ο βασιλιάς μου πρότεινε να παντρευτώ μια από τις κοπέλες του νησιού.